Πώς θα πετύχω στη ζωή μου, πώς θα πετύχεις στη ζωή σου? Κέριο ερώτημα, καυτό ερώτημα, απασχολεί τους πάντες. Όλοι ο καθένας με το δικό του ορισμό επιτυχίας, θα τα πιάσουμε αυτά μέσα στο βίντεο. Προσπαθούνε. Μέσα αυτό το βίντεο πιστεύω θα βοηθήσω λίγο στη διαδικασία να ξεκαθαρίσει το τοπίο, να προσωποποιήσουμε αν θες λίγο τη διαδικασία, γιατί αυτό είναι το θέμα μας. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, είμαι ψυχιάτρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια δράσω στο πεδίο. Είμαι σε αυτό το κανάλι για να προσφέρω και εγώ τη δική μου τοποθέτηση, για να μιλήσουμε μετά μαζί, για να διαδράσουμε μέσα από σχόλια που περιμένω τα σχόλιά σου, να μου πεις πώς βλέπεις και εσύ το θέμα της επιτυχίας, τη δική σου διεκδίκηση, πώς κυνηγάς τους στόχους σου, πώς στέκεσαι μες στη ζωή σου. Πάμε λοιπόν στην επιτυχία. Όπως μάλλον χρειάζεται και κάθε φορά κάνουμε στα βίντεό μας, χρειάζεται αρχικά να την ορίσουμε. Τι είναι αυτή η επιτυχία? Δεν είναι κάτι καθολικό, δεν είναι κάτι που αφορά τους πάντες με τους ίδιους όρους. Ο καθένας βάζει το δικό του πύχη, ο καθένας δημιουργεί τους δικούς του στόχους. Ο καθένας κυνηγάει αυτά που για τον ίδιο έχουν κάποιο νόημα. Και αυτό που λέμε τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί? Γιατί δεν πρέπει κάποιος άλλος να μιλάει αντί για μας, γιατί δεν χρειάζεται να ακούμε φωνές άλλων ανθρώπων, γιατί αποπροσανατολιζόμαστε αν άλλοι τοποθετούνται στο τι είναι επιτυχία για μας, στο ποια είναι η δική τους επιτυχία και καλό θα ήταν για μας να την ακολουθήσουμε, να την αντιγράψουμε, τους τρόπους με τους οποίους διεκδίκησαν τα δικά τους επιτυχημένα αποτελέσματα, τη δική τους διαδρομή, τη δική τους ιδιοσυγκρασία, δεν μπορούμε να αντιγράψουμε κανέναν. Ακόμα και να προσπαθήσουμε να μοιάσουμε στους ανθρώπους, πιο πολύ παιδευόμαστε παρά καταφέρνουμε πολλά πράγματα. Και αυτό, αν θέλεις, το σκέφτεσαι, το συζητάμε και κάτω στα σχόλια. Ο καθένας έχει μια δική του ιδιοσυγκρασία, έχει και μια δική του διαδρομή. Κάπως ο καθένας έχει φτάσει σε αυτό το σημείο, αυτή τη στιγμή τώρα που βλέπεις το βίντεο, έχουμε φτάσει στη ζωή μας σε κάποιο σημείο, έχοντας περάσει ο καθένας διάφορα και διαφορετικά μεταξύ τους. Διαφορετικά από κάθε άλλον άνθρωπο, διαφορετικές εμπειρίες, γιατί δεν είναι συνέχεια ίδιες, που ο καθένας μαζεύει στη ζωή του. Ο καθένας μετά με τη διαφορετική δική του ιδιοσυγκρασία επεξεργάζεται ό,τι έχει ζήσει και κάπως σχηματίζει μια αίσθηση για το ποιος είναι, για το πώς μπορεί να λειτουργήσει, για το ποιες είναι οι ικανότητές του, για το ποιοι είναι οι στόχοι του, ακόμα και για το πώς ορίζει την επιτυχία του. Αυτή η προσωποποίηση είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί? Γιατί με βάση το βασικό μας άνθρωπο, τον πρωταγωνιστή μας, τον εαυτό μας, θα διεκδικήσουμε το οτιδήποτε στη ζωή. Ποιος θα κυνηγήσει την επιτυχία μας? Ο διπλανός? Ο μέσος όρος της κοινωνίας? Κάποιο πρότυπο? Ο άνθρωπος δίπλα μας? Ένας πρόγονος? Ένας απόγονος? Ένας φίλος? Ένας συνεργάτης? Ένας συνομήλικος? Ποιος θα τη διεκδικήσει? Εμείς. Οπότε, χρειαζόμαστε να ξέρουμε το βασικό μας άνθρωπο, τον άνθρωπο ο οποίος με βάση το τι θέλει, το ποιος είναι και το τι ικανότητες διαθέτει, εφαρμόζοντας, επενδύοντας το δυναμικό του, την ενέργειά του, τις ικανότητές του πάνω σε επιλογές που θα κάνει, θα διεκδικήσει αυτά που ο ίδιος αντιλαμβάνεται ότι αποτελούν, στοιχειοθετούν την επιτυχία του. Βέβαια, επιτυχία αντιλαμβάνεσαι ότι αφορά πάρα πολλά πεδία, αφορά τα προσωπικά μας, αφορά τα επαγγελματικά, τα κοινωνικά, τα οικονομικά, το επίπεδο δημιουργικότητας και παραγωγικότητας, πώς ο καθένας ορίζει τη στάση του σε κάθε ένα από αυτά τα επίπεδα, που βάζει τον πύχη, τι ζητάει από τον εαυτό του, από τη ζωή του, από τα αποτελέσματά του. Είναι ιδιαίτερα προσωποποιημένο, είπαμε, και είναι σημαντικό να είναι προσωποποιημένο το πώς ο καθένας καταλαβαίνει το οτιδήποτε από όλα αυτά, την οποιαδήποτε στάση και θέση του σε οποιοδήποτε από αυτά τα πεδία. Και τώρα τι θέλουμε να υπογραμμίσουμε? Είπαμε τώρα για ένα ξεκαθάρισμα με προσωπικούς όρους που ο καθένας μας χρειάζεται να κάνει για να ξέρει τι κυνηγάει και για να ξέρει και αν είναι σε κάποια θέση να το διεκδικήσει. Χρειαζόμαστε να επισκοπούμε, να παρατηρούμε τον εαυτό μας, όχι μόνο στη διαδικασία του ξεκαθαρίσματος, αλλά και στην πορεία, στη διεκδίκηση οποιοδήποτε στόχου, στο δρόμο δηλαδή προς την επιτυχία, για να βλέπουμε τι κάνει για μας, τι δεν κάνει για μας. Να επικαιροποιούμε τις επιλογές μας. Και βασικά αυτό που έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, δεν θέλουμε οι επιλογές μας να αποκτήσουν κάποιον ειδικό εγωισμό. Αν θες, ο εγωισμός μας θέλουμε να εστιάσει στο ότι εμείς επιμένουμε σε κάποια προσπάθεια. Αυτό από μόνο του ούτε αγχώνει, ούτε μας βγάζει εκτεθειμένους απέναντι σε κάποιο στόχο που μπορεί να μην το πετύχουμε. Μπορεί οι επιλογές μας να μην είναι καλές. Μπορεί ο στόχος μας, ο πύχης που έχουμε βάλει, να μας ξεπερνάει. Δεν οφείλουμε να γίνουμε κάποιος άλλος για να πετύχουμε αυτά που εμείς οι ίδιοι έχουμε ορίσει ως στόχους μας ή ως στοιχεία της επιτυχίας μας.
την επιτυχία, το οποιοδήποτε αποτέλεσμα, το οποιοδήποτε θετικό αποτέλεσμα διεκδικούμε στη ζωή, σκέψου ότι το ορίζουμε, το ζητάμε, το ψάχνουμε, το χρειαζόμαστε για το καλό μας, για να μας εξυπηρετήσει. Σκέψου τώρα να μπούμε σε κάποια διαδικασία που προκειμένου να διεκδικήσει ο καθένας την επιτυχία του, ταλαιπωρείται, βασανίζεται, στεναχωριέται, νιώθει λίγος, ανεπαρκής, δεν του φτάνει ο εαυτός του. Είναι αρκετά δυσφορική αυτή η αίσθηση. Και είναι σημαντικό όσο μπορεί ο καθένας να αποφύγει τις αιτίες μιας τέτοιας αίσθησης, ουσιαστικά το να μαλώνει με τον εαυτό του, να παλεύει με τον εαυτό του, μερικές φορές μέχρι και να αρνείται τον εαυτό του, προκειμένου όμως να διεκδικήσει τον οποιοδήποτε στόχο. Σκέψου ότι, αν το λέγαμε με μία πρόταση έτσι σχηματικά, σκέψου ότι για το καλό μας μπορεί να καταλήγουμε να κάνουμε μέχρι και κακό στον εαυτό μας. Το οποίο μετά είναι και λίγο αντιφατικό, χάνει και το νόημα της η διαδικασία. Είναι μια διαδικασία που διεκδικούμε αυτά που θέλουμε. Αν θες, διεκδικούμε μια θέση μες στη ζωή μας που να είναι και βολική και ικανοποιητική. Αν θες, και να μας γεμίζει, όσο μπορεί να μας γεμίζει. Σε πόσο δυσμενείς δυσφορικές θέσεις και πόσο καιρό και πόσο έντονες μπορεί να είναι αυτές, μπορεί κάποιος να βρεθεί προκειμένου να διεκδικήσει μια βολική θέση στη ζωή του. Πόσο να ξεβολευτεί δηλαδή, προκειμένου κάποια στιγμή να βολευτεί. Θα ήθελα λίγο να το σκεφτείς και να το συζητήσουμε μαζί και στα σχόλια. Μιλώντας τώρα για τη διεκδίκηση αυτού που ο καθένας ορίζει ως επιτυχία, που είπαμε το θέλουμε να το καταλάβουμε αυστηρά προσωπικά, εμείς και μόνο εμείς, και όχι να ακούμε φωνές άλλων ή να μπερδευόμαστε, χρειάζεται να συνυπολογίσουμε και μια άλλη βασική παράμετρο. Είπαμε μέχρι τώρα το προσωπικό ξεκαθάρισμα, είπαμε τις δικές μας προσπάθειες, είπαμε την επικαιροποίηση, είναι όλα αυτά δικά μας κομμάτια. Και αν θες, έχουμε και εμείς κάποια ευθύνη για αυτά τα κομμάτια. Υπάρχουν όμως και κομμάτια που δεν έχουμε καμία ευθύνη. Αν θες, βάζουμε μια μεγάλη κατηγορία αιτιών, παραμέτρων, παραγόντων που δεν έχουμε εμείς κάποια ευθύνη, που μπορούμε να βάλουμε έναν περίφημο τίτλο, γνωστό, το χρησιμοποιούν οι άνθρωποι μεταξύ τους, που λέγεται τύχη. Η τύχη, αν θες, συμπεριλαμβάνει όλες τις παραμέτρους, το οτιδήποτε δεν περνά από το χέρι μας. Γι' αυτό και λέμε ότι κάποιος το αφήνει στην τύχη του. Ή κάποιος αποτύχει, κάτι κερδίζει, κάτι πετυχαίνει, κάτι του συμβαίνει. Είναι όλα αυτά που μπορεί να συμπεριλαμβάνουν κοινωνικές παραμέτρους, άλλους ανθρώπους, ευρύτερα δυναμικά, στοιχεία και συντελεστές που μπορεί καν να μην μπορούν να περάσουν στο μυαλό μας, που συμβάλλουν, συμμετέχουν στο να διεκδικήσουμε το οποιοδήποτε αποτέλεσμα. Και αν θες να σου πω και ένα παράδειγμα για την τύχη, γιατί νομίζω τα παραδείγματα βοηθάνε λίγο έτσι να πέσει λίγο περισσότερο φως και να γίνει πιο ξεκάθαρη εικόνα. Όταν λέμε για την τύχη και τη μεγάλη συμβολή της τύχης στο οποιοδήποτε αποτέλεσμα, σκέψου ένα παράδειγμα, έτσι για να την καταλάβουμε λίγο περισσότερο, που καθόμαστε σε έναν χώρο μόνοι μας, χωρίς κανένας να μας ενοχλεί, μπροστά σε ένα γραφείο και μπροστά μας στο γραφείο υπάρχει ένα στυλό. Ωραία. Απλή εικόνα, μάλλον το έχουμε ζήσει περισσότεροι. Και τώρα σχηματίζουμε εμείς το στόχο, ένα τέτοιο στόχο, ότι θέλουμε να πιάσουμε το στυλό. Απλός στόχος. Μόνοι μας είμαστε, μπροστά μας είναι το στυλό. Λογικά, μετά από κάποια κλάσματα δευτερολέπτου, το πολύ κάποιο δευτερόλεπτο, θα έχουμε απλώσει το χέρι, θα πιάσουμε το στυλό και θα έχουμε πετύχει το στόχο μας. Ωραία. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, τα πράγματα μπορούν να πάνε πάρα πολύ στραβά. Και τώρα το θέμα μας, γιατί κάποιος θα το σκεφτεί αυτό ή θα αντιδράσει ή θα το σχολιάσει κιόλας, δεν είναι ότι κινδυνολογούμε. Απλά, σκέψου ότι δεν είναι 100% σίγουρο ότι εμείς μόνοι μας σε έναν κλειστό χώρο, πότε έχουμε απομακρυνθεί, έχουμε αποκλειστεί από εξωτερικές παραμέτρους που μπορούν να συμμετέχουν, εμείς μόνοι μας μπορούμε να πιάσουμε το στυλό. Μπορεί κάτι να πάθουμε στην υγεία μας. Μπορεί να συμβεί ένας σεισμός και να γυρίσει ο κόσμος στα πάνω κάτω. Αν είμαστε σε ένα παραθαλάσσιο μέρος, μπορεί να έρθει ένα τσουνάμι και πάλι να μας γκρεμίσει το σπίτι. Μπορεί βασικά να συμβούν πάρα πολλά και το θέμα δεν είναι να αναφέρω μια σειρά από ακραία φαινόμενα ή από ακραίες παραμέτρους που μπορεί σε ένα τέτοιο απλό παράδειγμα να μας τα χαλάσουν. Γιατί το αναφέρω? Όχι για να κινδυνολογούμε, ούτε να καταστροφολογούμε, ούτε να βλέπουμε το αρνητικό ή πώς μπορεί να στραβώσει το οτιδήποτε. Ίσα ίσα. Αν ξέρουμε εμείς τι θέλουμε, αν ξέρουμε ποιοι είμαστε, αν ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε, αν διαλέξουμε στόχους κατάλληλους και ταιριαστούς για μας, που αυτό πάλι φαίνεται στην πορεία, είπαμε διεκδικούμε δοκιμάζοντας και από την δοκιμή, από τη βιωματική προσπάθεια που θα κάνουμε βγαίνει η επιβεβαίωση ή η απόρριψη κάποιας επιλογής, που χρειάζεται και αυτό να το έχουμε υπόψη μας. Οι επιλογές δεν μας κάνουν απλά γιατί τις κάναμε, μας κάνουν γιατί στην πράξη φαίνονται ότι μας κάνουν. Αν λοιπόν τα κάνουμε όλα αυτά, έχουμε κάνει ό,τι μπορούμε για να διεκδικήσουμε οποιοδήποτε στόχο. Από εκεί και πέρα υπάρχει και η τύχη. Μπορεί εμείς να κάνουμε τις καλύτερες προσπάθειες που μπορούμε να κάνουμε, μπορεί οι στόχοι να μας ταιριάζουν, μπορεί να τα έχουμε βάλει κάτω και να νιώθουμε ότι είναι τα σωστά αυτά που σκεφτόμαστε, αλλά η τύχη να μας κάνει το χατήρι.
Σκέψου ότι η τύχη, είπαμε, συμμετέχει, συνδράμει σε οποιοδήποτε επίπεδο, σε οποιοδήποτε στόχο, σε οποιαδήποτε κίνηση, σε οποιαδήποτε διεκδίκηση. Μπορεί να έχει να κάνει με παραμέτρους που ούτε καν μπορεί, είπαμε, να φτάσει στην αντίληψή μας, αλλά συμμετέχει. Αλλά είναι σημαντική και χρειάζεται να την αναγνωρίσουμε. Ότι είναι ένα πεδίο, ένα φάσμα συντελεστών που μπορεί εμείς να μην μπορούμε να κάνουμε κάτι για αυτούς, αλλά αυτοί μπορούν να κάνουν πολλά για το αποτέλεσμά μας. Αυτά για την επιτυχία σήμερα, για τη διεκδίκησή της, για την προσωποποίησή της, για τη δική μας προσωπική συνδρομή προκειμένου να διεκδικήσουμε με δικούς μας όρους το δικό μας ορισμό της δικής μας επιτυχίας. Αν θέλεις, μπορείς να σημειώσεις από κάτω το δικό σου σχόλιο, το δικό σου ορισμό, το δικό σου παράδειγμα, τη δική σου προσπάθεια, τη δική σου επιτυχία αλλά και αποτυχία. Μπορείς να γραφτείς και στο κανάλι. Είναι μια πρωτοβουλία αυτό το κανάλι με αυτά τα βίντεο που ανακοινώνουμε, προκειμένου να μοιραστούμε κάποιες τοποθετήσεις, κάποιες σκέψεις βασικά για το πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τη θέση μας μες στη ζωή. Θα συνέδραμε θετικά, θα ήταν υποστηρικτικό για την όλη προσπάθεια να είσαι και εσύ στην παρέα μας. Μπορείς να μένεις και ενημερωμένος για τα υπόλοιπα βίντεο, αυτά τα πολλά επόμενα που περιμένουμε να βγουν. Πολλά από αυτά είναι ήδη έτοιμα. Με αυτό το περίφημο καμπανάκι ειδοποιήσεων μπορείς να επιλέξεις, μπορείς να δείξεις πόσο πολύ σου άρεσε αυτό το βίντεο, ενδεχομένως και αυτά που άκουσες σε αυτό το βίντεο. Με αυτό το κουμπί, με αυτό το like που μπορείς να κάνεις αυτό το βίντεο, μπορείς να μοιραστείς αυτό το βίντεο με κάποιον άνθρωπο που πιστεύεις ότι θα μπορούσε να το δει σαν χρήσιμο και είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας!